Εκτελεί ο Μαροκινός, ο Πορτογάλος που γυρίζει για τον El Khaby. Το δεύτερο προβάδισμα του Ολυμπιακού. Για να δούμε, El Khaby βάζει τον υπήρ του Ροντινέη, ο οποίος θα κερδίσει η πάσα και μία εστία 4 με τον Λουίς Πάλμα να περνάει στη μεγάλη περιοχή. Θα κάνει την πάσα, Όρτα και τώρα λάθος κάνει ο Μουκουντή. Γιάρεμτσουκ και μία εστία μετά από ένα ακόμη λάθος της άμυνας της ΑΕΚ. Αυτός με το δεξί. Θα κάνει το σουτ με φάλτσο. Προποιήσεις και ο προπονητής Ένωσης. Γιάρεμτσουκ, πλασάρι. Η πάσα για τον El Khaby. Και για τον Μπρούνο που βγαίνει στην πλάτη του Μητογλου και γυρίζει χαμηλά. Ευκαιρία για τον Τσικίνιο. Παίρνει την μπάλα στο δεξί. 1-0 Ολυμπιακός. Στο 90 λεπτό.